Μπορώ να σας υποσχεθώ, είναι μέχρι τέλους θα είμαι εδώ. Ένα παράθυρο ανοιχτό, ένα παράθυρο ανοιχτό. Σειρά έχει η Σεμίνα Διγενή, υποψήφια στο νότιο τομέα της Αθήνας, για να απευθύνει χαιρετισμό στη σημερινή μας μεγάλη συγκέντρωση. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χαιρετώ τη μεγαλύτερη συγκέντρωση του ΚΚΕ που έχει γίνει στο Σύνταγμα. Εδώ, από το κατακόκκινο σφαίρα Σύνταγμα, στέλνουμε σε όλους το πιο δυναμικό, το πιο αισιόδοξο, το πιο αποφασιστικό, το πιο αγωνιστικό μήνυμα. Το ΚΚΕ είναι όλο και πιο ισχυρό παντού. Και εμείς είμαστε όλοι δίπλα του, μαζί του, δυνατά, δυναμικά, μαχητικά, αποφασισμένα. Αυτός είναι ο δρόμος μας, αυτή είναι η επιλογή μας, η συμμετοχή που μας τιμά, η αντίστασή μας στη λένε από που έρχεται. Είμαστε όλοι δίπλα στο ΚΚΕ των μεγάλων μεγεθών, που έλεγε ο Μίκης Θοδωράκης. Είμαστε μαζί του με πίστη, με σιγουριά, με ευθύνη. Το εμπιστευόμαστε ακόμη κι αν δεν συμφωνούμε σε όλα. Γιατί συμφωνούμε στο πιο βασικό, στο πιο ουσιαστικό. Αυτό μας δίδαξε πώς να αγωνιζόμαστε. Για το πιο όμορφο, το πιο δίκαιο, το πιο ανθρώπινο και σπουδαίο στόχο, την κατάργηση της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο, τη νέα κοινωνία της πραγματικής ελευθερίας, τη δικαιοσύνη, τη ζωή με δικαιώματα. Η μόνη νησίδα ετοιμότητας σε αυτόν τον ωκεανό της διαφθοράς είναι το ΚΚΕ. Η προηγούμενη εβδομάδα σφραγίστηκε από τη μεγαλειώδη νίκη της Πασπουδαστικής και της ΚΝΕ, που τους πόνεσε πάρα πολύ. Οι φοιτητές έδειξαν τον δρόμο. Η πρωτιά της Πασπουδαστικής και οι νίκες μας σε σωματεία, φορείς, εργατικά κέντρα απέδειξαν πως τα πράγματα μπορούν να αλλάξουν και θα αλλάξουν, το βλέπουμε. Όταν ο λαός αποφασίσει να περάσει στην αντεπίθεση, νικάει πάντα νόμος. Κοντά μισό εκατομμύριο νέοι ψηφίζουν για πρώτη φορά φέτος. Η επικοινωνιακή πολιτική της κυβέρνησης υπαγορεύει ιδέες εξαγοράς τους με youth pass, της κοροϊδίας, σπίτια δώρα, 150 τριήμερα διακοπών. Προσπαθούν δηλαδή να υφαρπάξουν την ψήφο μιας γενιάς ανυπότακτης και γενναίας, μιας γενιάς που εκφράζει ό,τι πιο νέο, πιο σύγχρονο, πιο καινοτόμο. Λοιπόν, η απάντησή της δεν μπορεί παρά να είναι ξεκάθαρη. Κανείς δεν μπορεί να ξεγοράσει το παρόν της και κυρίως το μέλλον της. Θυμάται πως όλοι αυτοί με τις προεκλογικές κουβαρντοσύνες ήταν αυτοί που τους έσπαγαν στο ξύλο στις διαδηλώσεις. Είναι εκείνοι που έχουν βάλει φαρδιά πλατιά την υπογραφή τους στην υποθήκευση του μέλλοντός της. Ούτε συμβιβάζεται λοιπόν, ούτε καταλήγει τα όνειρά της. Απαιτεί σήμερα που υπάρχουν όλες οι δυνατότητες να ζήσει καλύτερα, να μην μοιράζεται φτώχεια, ανεργία και ανασφάλεια. Η γενιά με το 1 εκατομμύριο άνεργους νέους, μόνο σε σύγκρουση με αυτή τη ζωφερή πραγματικότητα του κεφαλαίου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μπορεί να ανοίξει δρόμο προοπτικής για μια καλύτερη ζωή. Στις 21 του Μάη, τα παιδιά που μεγάλωσαν μέσα σε κρίσεις, τα είδαν όλα και ξέρουν που φόραζαν στους δρόμους ή τα κέρδη τους ή οι ζωές μας, ρίχνοντας την πρώτη τους ψήφο που θα είναι κόκκινη, απορρίπτουν τους υπεύθυνους της νέας δυστυχίας, της νέας κλοπιάς. Γνωρίζουν πως έτσι παίρνουν θέση στον αγώνα για να αλλάξει αυτός ο κόσμος, να ανατραπεί το σύστημα της εκμετάλλευσης. Και αισθάνονται σιγουριά, γιατί σε όλες τις κινητοποιήσεις και τις διεκδικήσεις τους είχαν, έχουν πάντα δίπλα τους το κάτω.
κόσμοι βρίσκονται στη σύγκρουση. Μια σύγκρουση τόσο σφοδρή όσο ποτέ. Πιο μοντέρνα, πιο ύπουλη, αλλά πάντα το ίδιο αιματοβαμμένη. Μόνο που τώρα κάτι διαφοροποιείται. Ακόμη και αυτοί που κάποτε πίστεψαν στις υποσχέσεις τους, βλέπουν καθαρά πλέον πως ο κατήφορος που τους έχουν ετοιμάσει δεν έχει τέλος. Γι' αυτό πυκνώνουν καθημερινά οι τάξεις του ΚΚΕ. Γι' αυτό έρχονται μαζί μας άνθρωποι προδομένοι από άλλα κόμματα. Γι' αυτό όλο και πιο πολύ συμπορευόμαστε με το ΚΚΕ. Γιατί μόνο μαζί του έχουμε ελπίδα να προχωρήσουμε σε έναν καλύτερο κόσμο. Ο παλιός κόσμος σάπισε, τελείωσε, δεν μας κάνει. Ούτε αυτός, ούτε οι δημιουργοί του, ούτε οι πρωταγωνιστές του. Σε λίγες μέρες θα πρέπει να επιλέξουμε αν η ζωή μας θα αλλάξει προς το καλύτερο ή προς το ακόμη χειρότερο. Αν θα επιτρέψουμε να επαναληφθούν τα λάθη που οδήγησαν σε αυτό που ζούμε σήμερα. Είναι η στιγμή να αποφασίσουμε την ανατροπή, να πούμε το πιο δυνατό όχι στην εξαδριωμένη ζωή που επιφυλάσσει η λάθος επιλογή. Τώρα, σε αυτό το πιο βαθύ σκοτάδι, που πέφτει πάντα πριν το ξημέρωμα, τώρα που η δουλειά, η μόρφωση, η υγεία δεν είναι πλέον δικαιώματα, που ο πολιτισμός και οι άνθρωποι της τέχνης δεν αναφέρονται καν στις ομιλίες τους, ενώ οι έννοιες, αρχές και αξίες τους είναι άγνωστες, τώρα είναι η στιγμή της μεγάλης απόφασης. Οι επόμενες γενιές, όχι, δεν θα ζήσουν χειρότερα από εμάς. Είμαστε όλοι μαζί μια μεγάλη, μια σφοδρή, μια ακατανίκητη δύναμη. Δεν θα γίνει η εποχή μας ένα σκοτεινό διάλειμμα στην πορεία αυτού του κόσμου. Πάμε να βάλουμε μια σεμνή υπογραφή στις λεωφόρους του μέλλοντος. Να αλλάξουμε τον κόσμο δεν είναι τρέλα, ούτε ουτοπία. Είναι δικαιοσύνη. Είναι σαν να μας ξαναλέει σήμερα ο Θερβάντες. Ποτέ στη δική μας πλευρά της ιστορίας δεν μας χαρίστηκε τίποτα. Και το πιο απλό δικαίωμα και η πιο μικρή νίκη και το πιο μικρό βήμα στη δικαιοσύνη και στην κοινωνική απελευθέρωση κατακτήθηκε με ανυποχώρητο αγώνα και αίμα. Με το κουκουέ να είναι πάντα εκεί μπροστά. Ό,τι σπουδαίο και μεγάλο πέτυχε αυτή η χώρα, ό,τι πιο προοδευτικό και καλό, το πετύχαμε μαζί του. Με κανένα σωτήρα και με κανένα σύμμαχο. Πιστεύουμε, στηρίζουμε, ενισχύουμε το κόμμα που χρόνια τώρα είναι το μόνο που αγωνίζεται στεναρά στην υποτέλεια στα ξένα κέντρα αποφάσεων, στην εκμετάλλευση, σε αυτούς που ελέγχουν αγορές, ενεργειακούς δρόμους, εξοπλισμούς, αλλάζουν σύνορα, κάνουν πολέμους και βυθίζουν τον κόσμο στη φτώχεια. Ο χρόνος κυλάει αντίστροφα. Λίγα 24 ώρα έμειναν. Αξιοποιούμε και το τελευταίο δευτερόλεπτο. Ζούμε σε ένα όργιο ψεμάτων, διαστρέβλωσης και παραπλάνησης. Γι' αυτό και δεν σταματάμε μέχρι τελευταία στιγμή να μιλάμε, να εξηγούμε, να αποκαλύπτουμε. Και όπως έλεγε ο Μπρέχτ, την ιδεολογία μου θέλω να τη συζητάω όχι μόνο με αυτούς που την καταλαβαίνουν, αλλά και με αυτούς τους οποίους ανήκει. Η ψήφος στο ΚΚΕ είναι ψήφος ευθύνης, αξιοπρέπειας και υπερηφάνειας. Δυνατό ΚΚΕ σημαίνει ακόμα πιο δυνατή και μαχητικοί αγώνες ενάντια στο σύστημα της φούρνας και των πολέμων. Πάμε την Κυριακή να γίνουμε μέρος της πιο φωτεινής ανατροπής. Με καρδιά, με οργή, με μυαλό, με την νίκη. Μόνοι τους και όλοι μας, μόνο ο λαός σώζει τον λαό με ισχυρό ΚΚΕ. Και τώρα καλούμε στο βήμα το γενικό.